Έχω πάθει σοκ. Μόλις έλαβα ένα αποτέλεσμα από την Ειρήνη από τη Γερμανία που ξεκίνησε πριν μία εβδομάδα και έχω πάθει εγκεφαλικό. Πώς έχει αλλάξει το σώμα της, πώς έχει φύγει πάρα πολύ λίπος. Δεν θα σου πω κάτι άλλο, απλά δες αυτό το αποτέλεσμα το οποίο θα ανεβάσω και πώς έχει αλλάξει το σώμα. Μέσα σε μία εβδομάδα είναι μείον 3 κιλά και βασικά 4 κιλά ψέματα και δες πώς είναι μετάλλαξη, δηλαδή σοκ. Δηλαδή σε 2 μήνες τι θα γίνει. Ξέρεις τι έκανε η Ειρήνη? Απλά πήρε την απόφαση να αλλάξει τη ζωή της, να αλλάξει την καθημερινότητά της, να αλλάξει τρόπο ζωής, να αλλάξει συνήθειες, να αφιερωθεί και να έχει τον εαυτό της προτεραιότητα, χωρίς να παραμελεί τα άλλα πράγματα στη ζωή της, γιατί πίστευε ότι δεν θα τα καταφέρει. Και μου λέει πραγματικά έχασα χρόνο και έβαλα κιλά παραπάνω. Με παρακολουθούσε 2 χρόνια εδώ στο TikTok και μου λέει δεν το έπαιρνα απόφαση γιατί νόμιζα ότι αυτά τα προϊόντα της Herbalife δεν θα λειτουργήσουν σε εμένα. Και πραγματικά ξεκίνησε πριν 1 εβδομάδα ακριβώς με τα προϊόντα. Και μέσα σε 1 εβδομάδα δες τι έχει γίνει. Αλήθεια, είναι σοκ. Είναι πραγματικό σοκ. Πίστευα ότι δεν θα δουλέψει, μου λέει, σε μένα. Και της έλεγα, θα δουλέψει, έχει δουλέψει για τόσο κόσμο. Έχει τόσος κόσμος αποτέλεσμα. Και πραγματικά δες τι έχει γίνει, δεν χρειάζεται να σου πω πολλά. Μόνο δες αυτή τη φωτογραφία. Και αν πραγματικά βασανίζεσαι, μη χάνεις χρόνο. Απλά ακολούθησέ με και στείλε μου ένα μήνυμα.